Ψάχνει ένα ζευγάρι φτηνά αλλά καλά wireless ακουστικά. Σκέφτεσαι, ξανασκέφτεσαι, ξανασκέφτεσαι τι να κάνω. Να πάω να αγοράσω τα Samsung. Πολύ καλά για την τιμή του, αλλά ρε φίλε, λίγο ακριβά. Μην φοβάσαι όμως, γιατί η Xiaomi σου έχει τη λύση μαζί με τους τυπάδες από Banggood, από τους φίλους μας τους Κινέζους, που μου είπαν: Μάριε, θα σου στείλω εγώ τα Redmi Air Dots εδώ που έχω στα χέρια μου, για να δείξεις το κανάλι σου να βοηθήσεις και άλλους αχώρες. Και τους είπα: δεν θα στέλνεις. Πάμε να δούμε. Let's go! Πάμε να ανοίξουμε να δούμε τι έρχεται μέσα στην εμπορική συσκευασία και να μιλήσουμε λιγάκι για αυτά. Λοιπόν, η εμπορική συσκευασία, αν τη βλέπεις, έχουμε τα ακουστικά πάνω μαζί με τη θηγούλα τους. Γράφει Redmi Air Dots και στο πίσω μέρος όλα κινέζικα. Δεν χρειάζεται να ανησυχείς, ταιριάζει σε όλα τα κινητά τα οποία υποστηρίζουν Bluetooth 5.0. Δηλαδή ταιριάζει και στο iPhone σου, ταιριάζει και στο Android σου, ταιριάζει παντού όπου υποστηρίζεται το Bluetooth. Άρα δεν χρειάζεται να μου ανησυχείς για οτιδήποτε. Έχουμε μέσα στην εμπορική συσκευασία εδώ τα ανταλλακτικά για τα αυτιά, ανάλογα με τον τύπο του αυτιού σου, μεγάλων, μικρών κτλ. Μπορείς να βάλεις το κατάλληλο για να ταιριάξει πάνω στα δικά σου αυτιά. Εδώ μέσα έχουμε φυσικά ένα σετ για μεγαλύτερους τύπους αυτιών. Έχουμε και ένα σετ για μικρότερους τύπους αυτιών. Πάνω στα ακουστικά είναι τα μεσαία. Πάμε να το βγάλουμε έξω. Εδώ είναι το case μας. Κάτι άλλο δεν βρισκώ. Κάτσε να το κοιτάξουμε και από την άλλη μεριά. Έχουμε φυσικά τις οδηγίες χρήσης που πολύ πιθανόν να είναι στα κινέζικα. Και ναι, είναι στα κινέζικα. Όμως δεν χρειάζεται να το διαβάσεις αυτό για να καταλάβεις πώς να τα χρησιμοποιήσεις. Είναι πάρα μα πάρα πολύ εύκολα να τα χρησιμοποιήσεις. Θα το πούμε σε λιγάκι όμως. Αφαιρούμε αυτό εδώ. Και έχουμε εδώ τη φτηγούλα μας που χρησιμεύει για να φορτίζεις τα ακουστικά και έχει στο πίσω μέρος εδώ micro USB θηρούλα για να το βάλεις να φορτίζει είτε από τον υπολογιστή σου είτε από μπριζούλα πάνω στο ρεύμα. Ανοίγουμε εδώ τη θηκούλα μας, βλέπουμε τα ακουστικά μας είναι μέσα, είναι ένα set μαύρα ακουστικά τα οποία αν και η τιμή τους είναι χαμηλή, είναι αρκετά καλά φτιαγμένα. Μπορείς να δεις εδώ ότι έχουν βάλει μαγνητικό μηχανισμό που φυτάρουν τα ακουστικά πάνω. Και δεν χρειάζεται να ανησυχείς ότι θα σου πέσουν αν αφήσεις τη θήκη ανοιχτή και το βάζεις μέσα στη σάντα σου ή οτιδήποτε. Η θήκη, όπως είπα, χρησιμεύει για να φορτίζεις τα ακουστικά. Άρα, όταν το χρησιμοποιείς το ακουστικό σου, που ακούς τον τόνο, μάλιστα εδώ είμαστε, όταν το βάλεις πίσω θα δεις ότι θα αρχίσει να φορτίζει αν χρειάζεται. Βλέπεις, υπάρχει εδώ έναν red LED το οποίο δείχνει ότι φορτίζει τα ακουστικά σου. Το ίδιο και μαζί με τα άλλα. Αυτή εδώ η έκδοση που έχουμε είναι η φτηνότερη έκδοση των Xiaomi Earbuds, AirDots όπως θα θέλουν να το ονομάσουν, τα οποία έχει βγάλει κάτω από την ονομασία Redmi, που Redmi είναι αδελφική ή θυγατρική εταιρεία της Xiaomi που βγάζει τις φτηνότερες συσκευές, αλλά πάλι είναι σε πολύ καλή ποιότητα. Η πρώτη γενιά όμως των ακουστικών που έχει βγει, γύρω-γύρω έχει ένα προστατευτικό rubberized υλικό, το οποίο όταν σου πέσει ή οτιδήποτε, δεν είναι τόσο εύκολο να σπάσει όσο αυτά. Αλλά αυτά ήδη μου έχουν πέσει δύο φορές και ευτυχώς δεν έχουν πάθει οποιαδήποτε ζημιά. Δεύτερη διαφορά που θα δεις με αυτά εδώ τα Redmi AirDots μαζί με τα Xiaomi AirDots είναι πως αυτά ευτυχώς δεν έχουν τον Chinese Assistant, αλλά μπορείς να το χρησιμοποιήσεις μαζί με Siri ή τον Google Assistant, που αυτό δεν το βλέπω τόσο σαν κάτι μείον, αλλά σαν πλεονέκτημα αυτών εδώ των wireless ακουστικών. Εκτός βέβαια αν ζεις στην Κίνα και χρησιμοποιείς το Chinese Assistant, άρα όμως δεν θα βλέπεις αυτό το βίντεο. Άρα, προτέλημα. Τρίτη διαφορά που έχω βρει ανάμεσα σε αυτά τα δύο set ακουστικών είναι πως τα Xiaomi τα AirPods έχουν touch sensitive εδώ το κουμπάκι τους, ενώ τα Redmi AirDots είναι απλά κουμπάκι, άρα τα ακούς που πατιέται. Είναι κανονικό κουμπάκι. Επειδή δεν έχω τα Xiaomi AirDots εδώ, να δεις αυτά τα δύο. Η διαφορά είναι πως αυτό εδώ είναι κανονικό κουμπάκι, αυτό είναι touch sensitive κουμπάκι. Άρα αυτό δεν χρειάζεται να πιέσεις για να κάνει τη λειτουργία που θέλεις, αυτό πρέπει να το πιέσεις. Η διαφορά
Η διαφορά στη χρήση δεν είναι τόσο αισθητή. Αυτό εδώ το case, εκτός ότι χρησιμοποιείται για να φυλάξεις τα ακουστικά σου, είναι και θήκη φόρτισης στο ακουστικό σου με μπαταριούλα 300 mAh που είπαμε φορτίζεται μαζί με micro USB. Τα ακουστικά, το καθένα από τα ακουστικά έχει μπαταρούλα ενσωματωμένη μέσα που είναι στα 40 mAh. Χρειάζονται περίπου 1,5 με 2 ώρες και τα δύο μαζί για να φορτιστούν από 0% μέχρι 100% μέσα στη τσικούλα τους και μπορούν να σου δώσουν μέχρι και 12 ώρες χρήσης, όπως και 150 ώρες standby time. Το κουμπάκι πάνω στα Redmi AirTouch χρησιμοποιείται είτε για να απαντήσεις είτε να κλείσεις την κλήση σου, να ξεκινήσεις ή να σταματήσεις το τραγούδι σου. Ή πατώντας το δύο φορές μπορείς να ενεργοποιήσεις το Google Assistant αν χρησιμοποιείς Android ή το Siri αν χρησιμοποιείς Apple iPhone. Τώρα να μιλήσουμε περί του ήχου. Έχοντας χρησιμοποιήσει και τα Apple AirPods, τα Galaxy Earbuds και τώρα τα Redmi AirDots όπως και άλλα τόσα ψήρες ακουστικά, μπορώ να πω ότι ο ήχος τους είναι αρκετά καλός για την τιμή τους. Είναι σίγουρα πολύ καλύτερος από τα ακουστικά που δείξαμε πριν περίπου ένα χρόνο στο κανάλι μας, τα οποία κοστίζαν μονάχα 5 ευρώ και σίγουρα θα σε ικανοποιήσουν αρκετά περισσότερο από πάμπολα άλλα στην τιμή που κυμαίνονται αυτά. Έχω χρησιμοποιήσει για κλήσεις όπως και να ακούσω μουσική, αλλά κάτι που σαν να σου πω εσένα για να δεν έχεις γνώσεις σου, ειδικά όταν παίζεις παιχνίδια πάνω στο κινητό σου και ακούς από εκεί τα διάφορα εφέ, είναι πως θα προσέξεις ότι έχει κάποιο lag μεταξύ των δύο. Αυτό το είχα και στα Galaxy Buds για να σου πω όλη την αλήθεια, άρα δεν νομίζω ότι είναι κάποιο πρόβλημα με αυτά εδώ τα ακουστικά, αλλά είναι κάποιο latency issue που μπορεί να έχει το Bluetooth σε πράγματα που συμβαίνουν rapidly. Αν τα συγκρίνω μαζί με τα AirPods, μπορώ να σου πω αυτά εδώ τα βρίσκω λίγο πιο αναπαυτικά, γιατί τα AirPods είναι λίγο πιο μεγάλα και με ενοχλεί γιατί πιέζει τα αυτιά μου. Γιατί, όπως μπορείς να δεις εδώ, η διαφορά μεταξύ των δύο είναι αρκετά μεγάλη. Τα AirPods μπορεί να έχουν πιο εργονομικό σχήμα που μπορεί να κρατιούνται καλύτερα πάνω στο αυτί σου, αλλά αυτά εδώ είναι πιο μικρά και δεν τα νιώθεις τόσο όταν είναι μέσα. Τουλάχιστον αυτή είναι η άποψη μου. Ανάλογα με τον τύπο του αυτιού που έχεις εσύ, τότε μπορείς να έχεις διαφορετική άποψη. Αυτό που σε ενδιαφέρει ίσως περισσότερο από όλα τα άλλα είναι το θέμα τιμής, έτσι. Αυτή τη στιγμή, όπως έχω αναφέρει και στην αρχή του βίντεο, κυκλοφορούν στην τιμή των 30 ευρώ. Ίσως όταν ανέβει πάνω το βίντεο να μας δώσουν κάποιο κουμπονάκι που θα το έχω κάτω στην περιγραφή. Γι' αυτό κοίτα κάτω στην περιγραφή που μπορεί να παίζουν και γύρω στα 20 ευρώ. Που και 30 ευρώ να παίζουν, πίστεψε με, είναι καταπληκτική τιμή για την ποιότητα που παίρνεις με αυτά εδώ τα ακουστικά. Αυτό λοιπόν ήταν το unboxing και μια γρήγορη ματιά για τα Redmi AirTouch που μας στείλαν οι φίλοι μας από Banggood. Αν σου άρεσε το βίντεο και θεωρείς ότι σε έχει βοηθήσει, χτυπάς το like. Αν δεν έχεις κάνει subscribe μέχρι τώρα, τώρα είναι η ώρα να το κάνεις και χτυπάς το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, ήμουν ο Μάριος, να περνάς καλά και τα λέμε. Γεια σου!